Τι έγινε πρόπερση, έχω χάσει επεισόδια. Λέγεται με παιδιά που συζήτησε στο σχολείο μέσα στο δάσος. Θα με ορκιστείτε, δεν πρέπει να αναφερθούμε ποτέ ξανά σε αυτό. Ανθρωποκυνηγητό έχει τσακωλήσει η αστυνομία για να εντοπίσει τα ίχνη του δράστη που μαχαίρωσε θανάσιμα την 24χρονη πολίτρια Σύμφωνα με τελευταίες πληροφορίες, δεν έχει εντοπιστεί ακόμα κάποιο στοιχείο το οποίο θα βυζήσει στην ταυτότητα του δράστη.